Γεια σας παιδιά, είμαι ο Λότιμο από την παρέα και λογικά δεν το περιμένω κανείς, αλλά σήμερα θα βγάλω ένα βίντεο που παίζει Roblox. Το παιχνίδι που λέγεται Forsaken. Δεν είναι πολύ διάσημο στην Ελλάδα, αλλά είναι πολύ ωραίο game. Πιστεύω ότι όλοι πρέπει να το δοκιμάσουν. Και θα σας δείξω μερικά funny moments όσο παίζω τέλος πάντων. Τι κατάλληλα εσύ προσπάθησες να κάνω ή δεν το δες καν? Είναι έξυπνος εγώ. Πού πήγε ο άλλος? Νομίζω με ένα σημάδι. Φάκε δεύτερο τώρα. Μάγκα. Έωνα. Όχι, θα μπορούσα να πάρω εκεί πέρα να βλέπω. Hitboxes. Θα τον κάνω να με κυνηγήσει λίγο. Πέτα. Πέτα ρε. Πέτα. Μπόμπο. Είσαι insane targeting. Το ξέρα. Το ξανά πάνε και πάνω στο ρε. No way. Πάει ένας έφυγε. Πράσινη του εσύ. Μπόμπο κλάτρος, δεν έχουμε κάνει. Έχει πάει το παιχνίδι, ορίστε. Όχι, ούτε καν. Δεν είδα τίποτα. Τσακ, τίποτα. Δεν τρέχει, αυτός μισάει. No way. Δεν ξέρω καν που είμαι. Τι θα χορεύω εδώ. Θα είμαι τον Μπόι. Ω, έρχεται πάνω. Hello, Μπόι. Holy moose. Εντάξει, παράπληνα. Τόσο ωραίο όχι ρε φίλε, δεν θα είσαι έλεγμος ότι θα πάμε κι άλλο. Το Μπομπ, δεν έχεις μπαίνει τους Μπομπ. Μπομπ το φλάτ. Ο Μπάξ θα μπέκαγε. Πέσε, όχι δεν θα πέσε. Α, όχι. Πού είσαι ρε. Πού είσαι. Καλά δεν βλέπω το τίποτα. Μου τέλειωσε ο στάμινο. Δεν πέθανα λέει. Why am I still alive? It shouldn't be. Breathing down. Yes! Μίλα έτσι πίσω. Ευχαριστώ για την μέρα. Respect. Ωραία, κρύβομαι εδώ κάτω. Ελπίζω να μην έρθετε. Ωραία, φίλε, respect σε μάρο που νομίζω έρχεται από εδώ. Κάτσε ρε. Γράφω τα respect μου για την Σεμπιλέτσκι. Ρε. Μάρκο Μόνταϊο. Εσύ. Nice infection. Α, έπεσε κάτω ρε. Υπέρ. Τι παρέχει. Σένα κάνει καρδίδα. Σε χτύπησε.
παίρνει τρελά. Φαντάζομαι να πάρω 50 level των guest. Και αυτά από μένα. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Ελπίζω να έχετε μια ωραία μέρα ή καλή νύχτα. Και γεια σας.